Καλησπέρα σας. Έχουμε τον αγώνα ανάμεσα στο Seaside με τους Houston Celtics. Οι παιδούχοι θεωρητικά είναι Eastside Πηλαία. Τέλει και φιλοξενούμενοι οι Houston Celtics. Άστοχη πρώτη προσπάθεια για τους Houston Celtics. Μια πολύ ωραία προσπάθεια η οποία είναι άσχετη. Η μπάλα για τους Houston Celtics. Στο out έχουμε τον Παπαδάκη. Δίνει την μπάλα μέσα στο post. Παπαδάκης προσποίηση. Κλέβουν την μπάλα east side. Κατεβαίνουν το γήπεδο. Γρήγορο παιχνίδι βλέπουμε. Προσποίηση. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Πασχαλίδη. Χάνει την μπάλα ο Παπαδάκης. Τρέχουν σε βιδιασμό η Σάιτ Πηλαία. Πολύ ωραία πάσα από τον Πασχαλίδη. Από τον Σιδόπουλο, sorry, συγγνώμη. Άστοχο το τρίποντο βέβαια όμως. Μια πάσα full court η οποία το σουτ δυόν πόντων ήταν άστοχο. Μπάλα λοιπόν έχουν οι Houston Celtics. Ελέγχουν τον ρυθμό του παιχνιδιού ως τώρα. Πήγε για το κλέψιμο ο Σιδόπουλος, παρόλα αυτά δεν τα κατάφερε. Υπέπεσε σε ένα φάουλ. Οι Houston Celtics σε μια επίθεση τώρα 14 δευτερολέπτων. Έχουν την ευκαιρία να ανοίξουν το σκορ. Την μπάλα την έχει και έτσι λοιπόν έγινε. Οι Houston Celtics ανοίγουν το σκορ με ένα ελεύθερο hook κάτω από το καλάθι, με το Seaside να προσπαθούν. Πολύ ωραία προσπάθεια. Σιδόπουλος για 3. Άστοχο, καλή προσπάθεια, ωραία επίθεση από τους νεαρούς της Σάιτ Πηλαία. Η μπάλα για τους Houston. Το out. Το out, κλέβουν την μπάλα. Πολύ ωραία πάσα. Ισοφορίζουν το σκορ η Σάιτ Πηλαία. Την μπάλα η Houston Celtics τώρα κατεβάνει το γήπεδο. Το κεντρικό pick and roll το οποίο πάει από την αντίθετη πλευρά σε ένα πολύ δύσκολο layup το οποίο κατέληξε άστοχο. Γρήγορο ρυθμός από τις δύο ομάδες στα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Κλέβουν την μπάλα η Houston Celtics. Πολύ ωραίο passing game. Ας το πούν βέβαια όμως. Το foul το οποίο κερδίζει ο Κρυσταλίδης. Κρυσταλίδης με την μπάλα. Στον Παπαδόπουλο. Στη γωνία. Κρυσταλίδης το out. Σιδόπουλος στην προσποίηση, πολύ ωραία φάση, αστοχή βέβαια. Μαζί του ίδιο στο rebound. Μόνος του για 3. Δεν έχει ανοίξει λογαριασμό ακόμα στο τρίποντο καμία από τις δύο ομάδες. Πολύ ωραία πάσα, παρ' όλα αυτά την κλέψανε. Κρυσταλίδης άστοχος, μαζεύει ο ίδιος το rebound, μόνος στο lay-up, στο οποίο έχει ευστοχή και κάνει το σκορ 4-2. Την μπάλα λοιπόν οι Houston Celtics, κατεβαίνουνε. Την μπάλα ο Παπαδάκης ο Πέτρος, του δίνεται ολοκληρωτικό αριστερός διάδρομος, παρόλα αυτά προτιμάει την μπάσα στο ψηλό της ομάδας, το οποίο κερδίζει το foul. Ο
Τσινάρη, ο Παπασιώπης, ο οποίος έχει το δικαίωμα δύο ελευθέρων βολών, ώστε να ισοπαρίσει η ομάδα του το σκορ. Παπασιώπης, εύστοχο στην πρώτη βολή, μειώνει τη διαφορά στον έναν, εύστοχη και στη δεύτερη. Λοιπόν, έχουν την μπάλα τώρα η Ισάιντ Φιλέα. Σιδόπουλος την μπάλα και δίνουν το πώς μέσα. Γυρνάει με πρόσωπο ενώ κλέβουν την μπάλα. Passing game βλέπουμε από τους Boston Celtics. Πιο έμπειρη ομάδα φαίνεται. Παρ' όλα αυτά, πιο αργή στα πόδια. Ωραίες τρίπλες από τον Παπαδόπουλο. Η ομάδα του όμως επέπεσε σε ένα αβίαστο λάθος όπου τους κόστησε την κατοχή. Πώς τον θέλει να συγκρίνουν την μπάλα. Ο Παπαδάκης κερδίζει το φάουλ από τον Σιδόπουλο. Έχουμε αλλαγή για το Seaside. Ο Σιδόπουλος στον πάγκο. Ο Τσάγκα δεν είναι μέσα. Έχουμε επίσης μια ακόμα αλλαγή. Βγαίνει ο Παπαδόπουλος και μπαίνει ο Τσανόγλου. Μπάλα λοιπόν για τους Boston Celtics με το σκορ να είναι στο 4-4. Παπαδάκη στο drive, split πάσα έξω. Προσπίση, πολύ ωραία προσπάθεια. Πολύ ωραία προσπάθεια, η οποία δεν κατέληξε στο καλάθι όμως. Τρέχουν οι Ισάιντ Λέα. Πολύ ωραία προσπάθεια και κερδίζουν το foul. Είναι ο Κρυσταλίδης. Passing game από την ομάδα των Inside. Πολύ ωραίο καλάθι από τον Τσάνογλου, ο οποίος αυξάνει το σκορ σε 6-4. Οι Boston Celtics κατεβάζουν την μπάλα με ηρεμία. Ο Παπαδάκης αντίθετα στο pick and roll μόνος του κάνει μια, περνάει μία πάσα πολύ δύσκολη στο συμπαίκτη του, τον Μπουτζαμάνι Βασίλη, ο οποίος κερδίζει το φάουλ. Έχουμε μία αλλαγή για τους Boston Celtics. Περνάει μέσα ο Καλασίδης ο Φώτης στη θέση του Παπαδάκη. Ο Παπαδάκης έλεγχε το παιχνίδι των Boston Celtics. Η μπάλα παίρνει συνέχεια τα χέρια του. Μπουτζαμάνις άστοχος στην πρώτη βολή. Θα δούμε στη δεύτερη. Άστοχος και στη δεύτερη. Ο Τσάνογλου καθαρίζει τη φάση και δίνει στο συμπαίκτη του, ο οποίος ένα δυνατό παιδί, το οποίο δεν κατέληξε βέβαια. Έφτασε το καλάθι, χάνουν την μπάλα οι Boston. Στον ενδιασμό οι νέοι του Seaside Πιλέα μασάρουν έξω. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Άστοχος ήτανε πλέμουν την μπάλα η Boston. Ωραίο παιχνίδι, ένα πολύ ωραίο hook το οποίο καταλήγει στο καλάθι από τον Δόγο. Βλέπουμε τα hand-off στην κορυφή του τρυπόδου από τους νέους της Eastside Φιλέα, κάποιου είδους συστήματος θα λέγαμε, ώστε να οργανώσει την επίθεση τους καλύτερα. Τσάνογλου για τρεις, άστοχος. Καλό σουτ βέβαια, καλή προσπάθεια, παρόλο που δεν ήταν εύστοχη. Αλλαγή παιχνιδιού από τους Boston Celtics. Πολύ ωραίο καλάθι, πάρα πολύ ωραίο καλάθι, ανάποδο καλάθι από τον Καρκαλέτσι Θοδωρή. Πολύ
δίπλα. Αλλαγή κατεύθυνσης από τον Παπαδόπουλο, ο οποίος έχει το δικαίωμα 2 ελευθέρων βολών ώστε να ξεκολλήσει την ομάδα του από τους 8 πόντους. Μπάλα λοιπόν για τους Celtics, αυτό έχει τη βολή. Οπότε κάτι χρειάζεται. Πιέζει και την μπάλα βέβαια. Πολύ σημαντικό αυτό. Τα παιδιά της νέας της Eastside Village είναι νέοι. Το πλεονέκτημά τους είναι να πιέσουν, πρέπει να πιέσουν ώστε να έχουν τύχη στο παιχνίδι. Εδώ βλέπουμε τον Παπασιώπη να κερδίζει φάουλ στην προσπάθεια ενός lay-up, το οποίο δεν κατάφερε να ευστοχεί στο lay-up. Παρ' όλα αυτά έχει 2 ελεύθερες βολές. Την πρώτη ευστοχή. Στη δεύτερη είναι άστοχος βέβαια. Τσανόγλου στο αμυντικό rebound. Τσιάγκα για 3. Άστοχο σουτ, πολύ άστοχο σουτ. Βιαστικό από τον Τσιάγκα. Την μπάλα λοιπόν είχα στον Celtics. Μπάλα στο post, ωραία κίνηση και ο διαιτητής δίνει το επιθετικό φάουλ στον Κασταλέκη Θοδωρή. Έχουμε 2 αλλαγές για την ομάδα των Boston Celtics. Φρέσκα πόδια, φρέσκο κεφάλι για τις 4 επιλογές. Με την μπάλα ο Κρυσταλίδης μπερδεύεται λίγο, πασάρει έξω για airball, μαζεύει ο Κρυσταλίδης. Έχουν μείνει 3 δευτερόλεπτα, ένα fadeaway το οποίο καταλήγει εκτός. Οι Boston μαζεύουν την μπάλα, τρέχουν σε βιδιασμό, παρόλα αυτά δεν προλαβαίνουν. Βλέπουμε μια παγίδα εδώ, πολύ ωραία παγίδα. Παρ' όλα αυτά καταφέρουν υπέρ του Boston ένα εντυπωσιακό μπλοκ το οποίο δεν είδαμε. Συγγνώμη, ζητώ συγγνώμη. Κερδίζει το φάουλ. Κερδίζει το φάουλ ο Παπαδόπουλος και έχει το δικαίωμα των μειών ελευθέρων πολλών, καθώς η ομάδα των Boston Celtics έχει συμπληρώσει τα 5 ομαδικά. Παπαδόπουλος ευστοχή στην πρώτη βολή στη γραμμή της φιλανθρωπίας. Άστοχος στη δεύτερη βολή, προσπαθεί για το rebound, το οποίο το καταφέρνει και το παίρνει μόνος του Παπαδόπουλος. Μπάτζιος, πολύ ωραία προσπάθεια. Τσάνογλου μόνος του κάτω εκεί προσπαθεί, δεν τα καταφέρνει. Boston Celtics σε έναν υποδειγματικό, θα λέγαμε, συνδυασμό καταφέρνουν να σκοράρουν και να περάσουν μπροστά στο σκορ στο 10-11. 1-33 και το τέλος της πρώτης περίοδου. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία προσπάθεια από τον Κρυσταλίδη. Ένα ζογκλερικό, θα λέγαμε, με σπάσιμο της μέσης. Κερδίζει το φάουλ ο Παπασιώπης και έχει το δικαίωμα 2 βολών. Αλλαγή για την ομάδα των νέων. Στον πάγκο κάθεται ο Τσάνογλου. Ο Παπασιώπης ευστοχή στην πρώτη του βολή. Εύστοχος στις βολές του Παπασιώπης. Ευστοχή και στη δεύτερη και βάζει μπροστά την ομάδα του στο 12-13. Πολύ ωραία πάσα
Καλή άμυνα κιόλας, καλή πάσα, καλή άμυνα. Χάνει το lay-up, μαζεύει ο Παπασιώπης και κερδίζει το φάουλ. Μαχητικός Παπασιώπης, πολύ μαχητικός. Κερδίζει το rebound από την ενέργεια του συμπαίχτη του και στη συνέχεια κερδίζει και το φάουλ, δίνοντας την ευκαιρία να ευστοχίσει σε δύο ελεύθερες βολές. Παπασιώπης θα είναι άραγε εύστοχος. Άστοχος στην πρώτη βολή. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Παπασιώπης, θα δούμε στη δεύτερη. Άστοχος και στη δεύτερη. Σιδόπουλος κερδίζει το φάουλ και δίνεται και σε αυτόν την ευκαιρία να βάλει την ομάδα του μπροστά στο σκορ σε μια εναλλαγή του σκορ και σε μια πρώτη περίοδο όπου βλέπουμε και τις δύο ομάδες να προηγούνται καθώς και να κυνηγάνε το σκορ. Σιδόπουλος, θα λέγαμε μια βολή σκληρή στη Στεφάνη που καταλήγει εκτός. Άστοχος και στις δύο βολές Σιδόπουλος, λίγο βιαστικός. Οι Χόστον κατεβαίνουν σε έναν πολύ ωραίο εγνιδιασμό που έχουν βγάλει στην πρώτη περίοδο πάρα πολλούς εγνιδιασμούς οι Χόστον Celtics. Ο Παπαδάκης, ο Πέτρος, πήγε για το maximum, αλλά δεν το κέρδισε. Οπότε έχει τώρα να σουτάρει δύο βολές. Παπαδάκης, άστοχος. Οι βολές, όπως βλέπετε, στοιχίζουν στις ομάδες. Δεν είναι εύστοχες στις βολές. Παπαδάκης, ευστοχή. Το σκορ 12-14. Κρυσταλίδης με την μπάλα, Σιδόπουλος. Βήματα. Σιδόπουλος μπερδεύτηκε. Μπερδεύτηκε Σιδόπουλος, με αποτέλεσμα επέπεσε σε ένα λάθος για την ομάδα. Παγίδα στο κέντρο του γηπέδου. Καταφέρουν οι παίκτες του Χόστον να ξεπεράσουν. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Παπαδάκη, όπου αυξάνει διαφορά στους 4. Πισταλίδης, άστοχος. Τέλος πρώτη περίοδου με το σκορ να είναι στο 12-16, με την ομάδα των Houston Celtics να προηγούνται για 4. Με τους Houston Celtics να προηγούνται για 4 πόντους. Γρήγορη προσπάθεια και εύστοχη από τον Παπαδάκη, αυξάνει το σκορ στους 6. Κατεβάζουν την μπάλα οι παίχτες της Πηλέας. Σιδόπουλος προσπίσει ο Τσασουτάρη, μια λάθος πάσα η οποία καταλήγει στο συμπαίχτη του. Σιδόπουλος για 3, άστοχος. Σιδόπουλος βγάζει με πολλή ενέργεια, παρόλα αυτά είναι άστοχος. Σιδόπουλος πάλι θα το πάρει, δεν θα δικαιωθεί δυστυχώς.
Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Καρκαλέτσι. Στοπ. Κακή επιλογή. Πολύ ωραίο passing game από τον Καρκαλέτσι στον Παπαδάκη. Αστοχούν βέβαια οι παίχτες των Houston Celtics σε μια θεωρητικά εύκολη φάση 2-1 ενός που θα έπρεπε να ευστοχίσουν στο καλάθι. Πολύ ωραία προσπάθεια η οποία κατέληξε άστοχη από τον Παπαδόπουλο. Ωραίο drive το οποίο κατέληξε εκτός. Ένα pull-up shot εύστοχο από τον Παπαδόπουλο. Πολύ ωραία προσπάθεια, μειώνει στους 4 η Πηλαία. Με την μπάλα ο Γεωργίου πασάρει στη γωνία για ένα ελεύθερο σου το οποίο ήταν άστοχο. Παλεύουν για το επιθετικό rebound εκεί υπέρ του Χόστον. Ωραία πάσα από τον Καρκαλέτσι. Μόνος στην κορυφή για 3. Άστοχος. Σιδόπουλος ηρεμεί το παιχνίδι. Από την κορυφή μόνος για 2 εκτός. Χάνει ο Παπαδάκης με την μπάλα. Προσπαθεί να περάσει τον αντίπαλό του. Τα καταφέρνει, πασάρει, παίχνει στην κορυφή. Πολύ ωραία προσπάθεια και ένα καλάθι από τον Ελευθερίου. Πολύ ωραίο καλάθι, με το αριστερό χέρι κιόλας. Ωραίο καλάθι. Οργανώνει την ομάδα του ο Παπαδόπουλος. Τσάνογλου. Τσάνογλου. Ένα airball. Αλλαγές για την ομάδα των Boston Celtics. Μπήκε μέσα ο Δόγος Παύλος. Δόγος με την μπάλα. Πασάρει στη γωνία. Καρκαλέτσι. Ωραίο drive. Το επιθετικό rebound μαζεύουν οι παίχτες των Houston. Πολύ ωραία προσπάθεια η οποία καταλήγει στο καλάθι και κάνει το σκορ στο 14-22. Σιδόπουλος με την μπάλα. Οργανωτής των νέων της Πηλαίας. Κρυσταλίδης, πολύ ωραία προσπάθεια με το αριστερό χέρι. Η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι δυστυχώς, ενώ ήταν πολύ καλή προσπάθεια. Δεν του κάνει το χατήρι μπάλα, να μειώσει τη διαφορά στις 6. Κρυσταλίδης, Σιδόπουλος για 3, το σκέφτηκε, ήταν άστοχος. Άστοχος ο Σιδόπουλος. Ο Ελευθερίου κερδίζει το φάουλ στην προσπάθεια ενός lay-up, δίνοντάς του το δικαίωμα να σουτάρει 2 ελεύθερες βολές. Ελευθερίου. Γίνανε αλλαγές για την ομάδα της Πηλαίας. Μπήκε ο Μπάτζιος. Ο Τζάνγκο. Εύστοχος ο Ελευθερίου. Μεγαλώνει τη διαφορά στους 9. Στους 10 λοιπόν. Για πρώτη φορά η διαφορά στους 10. Μπαίνει μέσα ο Παβασιώπης Αλέξης από τους Boston Celtics. Κρυσταλίδης με την μπάλα. Οργανώνει το παιχνίδι. Τσάνογλου. Τσάνογλου, συγγνώμη. Τσάνογλου με την μπάλα στο πόδι. Καλή προσπάθεια, ευστοχή. Παλικαρίσει ο καλάθι από τον Τσάνογλου. Ο
μπάλα και κερδίζει και το φάουλ ο Τσανόβ. Τσανόβλου βγαίνει και μπήκε στη θέση του ο Σιδόπουλος. Σιδόπουλος άστοχος στο τρίποντο. Καλή προσπάθεια με το fadeaway, καταλήγει εκτός βέβαια. Κερδίζει το φάουλ ο παίκτης των Χόστων, ο Ελευθερίου. Είναι έτοιμος να σουτάρει δύο ελεύθερες βολές από τη γραμμή της φιλανθρωπίας. Περνάει στο παιχνίδι ο Παπαράτσας στη θέση του Μπάτζιου. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Δόγος. Το σκορ παραμένει 16-24. Άστοχος και στη δεύτερη, προσπαθεί προσοδεύει για το επιθετικό rebound, αλλά δεν τα καταφέρνει. Κρυσταλλίζει με την μπάλα. Σιδόπουλος το σκέφτεται, δεν το παίρνει. Με ένα ωραίο drive. Η μπάλα παραμένει για τους νέους σπουδές. Κρυσταλλίδης την μπάλα, προσποιείται, κλέβουν την μπάλα ο Παπασιώπης. Ματάει τη γραμμή ο Ντουνούσης και η μπάλα είναι για τους Eastside Πηλαία. Το σκορ στο 16-24 παραμένει ίδιο. Προηγούνται σταθερά μπροστά οι Χόστον Σέλτικς. Σιδόπουλος με την μπάλα, δίνει στον Κρυσταλλίδη το γνωστό σύστημα των παιδιών. Με τα τρία handoff στην κορυφή, Κρυσταλλίδης άστοχος. Το επιθετικό rebound από τον Τζάγκα και το εύστοχο footback. Κεντρικό πικερόλ. Παλεύει ο Σιδόπουλος, κλέβει την μπάλα ο Κρυσταλλίδης. Στον ενδιασμό κερδίζει το φάουλ και έχει το δικαίωμα δύο ελευθερών βολών. Κρυσταλλίδης στην προσπάθεια να μειώσει το σκορ στους 4. Κρυσταλλίδης είναι εύστοχος, 19-24. Δύο στις δύο από το Κρυσταλλίδη, εύστοχος στις βολές του. Παπασιώπης με την μπάλα. Μια πολύ ωραία σταυρωτή, η οποία δεν κατάφερε να σκοράρει. Σιδόπουλος fake πάσα. Ένα πολύ ωραίο lay-up, δεξί lay-up που μειώνει στους δύο πόντους ξαφνικά. Οι Eastsides μείωσαν στους δύο. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Παπασιώπης με την μπάλα μόνος του καταφέρνει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Παπασιώπης ισορροπώντας στον αέρα. Πολύ δύσκολο καλάθι. Με την μπάλα, Παπαδόπουλος μόνος του στο post, βρίσκει τον Κρυσταλλίδη σε έναν άποδο lay-up στο οποίο αστοχεί, παλεύουν, τελικά η μπάλα είναι για τους Χόστον. Γίνεται το deflection από τον Κρυσταλλίδη και η μπάλα είναι εκτός. Η μπάλα παραμένει για τους Χόστον Celtics.
στο out είναι ο Καλασίδης ο Φώτης και time out από τους Boston Celtics. Σε λίγο κοντά σας. Επιστρέψαμε, το σκορ στο 22-26 για τους Boston Celtics. Την μπάλα ο Παπαδάκης, την επιστρέφει πίσω στον Παπασιώπη, μόνος του. Φωνάζει στους παίκτες να απομακρυνθούν. Σε μια ατομική προσπάθεια μαζεύει το rebound και κερδίζει. Oh! Ο διαιτητής δίνει βήματα. Κρυσταλίδης στο out. Την μπάλα την έχει ο Παπαδόπουλος, κατεβαίνει. Σιδόπουλος κοιτάζει το καλάθι. Σκέφτεται για τρεις και κερδίζει το foul. Ο Παπασιώπης έχασε την ισορροπία του, ξαναλογώ, και υπέπεσε σε ένα φάουλ. 2:47 για το τέλος του ημιχρόνου. Σιδόπουλος μέσα στον Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος προσποιήσεις. Παρ' όλα αυτά γίνονται θύματα. Μια λάθος επιλογή από τον Παπαδόπουλο. Μπάλα λοιπόν για τους Boston. Κατεβάζει ο Παπαδάκης. Περνάνε μέσα την μπάλα στον Μπουτζαμάνι. Μπουτζαμάνις προσπαθεί για το επιθετικό, του βγήκε το παπούτσι εδώ εντάξει. Το παιχνίδι δεν σταματάει. Παπαδόπουλος. Σιδόπουλος καταφέρνει και κρατάει την μπάλα για την κατοχή των νέων. Κρυσταλίδης έξω πάσα. Για τρεις, άστοχος, μαζεύει ο Σιδόπουλος. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα στον Τσιάγκα, δεν τα καταφέρνει βέβαια. Κατεβαίνει μια πολύ ωραία συνεργασία ανάμεσα στον Παπασιώπη και στον Παπαδάκη που κάνει το σκορ 22-28. Σιδόπουλος μπροστά, Τσιάγκα. Τσιάγκας ένα ωραίο hook με το δεξί χέρι μειώνει 4 για την ομάδα της Πηλέας. Βλέπουμε ένα ωραίο παιχνίδι ανάμεσα στις δύο ομάδες με πολλά καλάθια. Ο Τζαμάνης εκτόχισε στόχο, ο ψηλός στόχος της Έλληνας. Ο Παπαδόπουλος περνάει ένα πάρα πολύ ωραίο αριστερό lay-up, ίδιο χέρι, ίδιο πόδι. Πρόλαβε την άμυνα ο Παπαδόπουλος. Σε γέλαση για τα καλά και φτώχει σε ένα αριστερό lay-up. Κρυσταλίδης πιέζει. Παπαδάκης με σπάσιμο της μέσης, υποψία φάουλ κιόλας, το οποίο οι διαιτητές δεν δώσανε ποτέ, ευστοχή για το 26-32. Σιδόπουλος περνάει και ευστοχή σε ένα ωραίο floater από το κέντρο της ρακέτας. Χώσαν την μπάλα, μια παγίδα στο κέντρο. Ο Σιδόπουλος φοβάται να πάει να κλειστεί, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Παπαδάκης ευστοχή με ταμπλό, κυρίες και κύριοι, με ταμπλό. Πολύ ωραίο καλάθι. Κρυσταλίδης σπαταλάει το χρόνο, 16 για τη λήξη του ημιχρόνου, 11 για τη λήξη της επίθεσης των νέων. Κρυσταλίδης προσπίσει, που περνάει πάρα πολύ ωραία την πάση του Παπαδόπουλο και φτωχούν στο καλάθι. Παπαδάκη εντός χρόνων το τρίποντο, παρόλα αυτά δεν ευστόχησε ο Παπαδάκης Πέτρος. Τέλος πρώτο ημιχρόνου, 30-34 το σκορ. Τα λέμε συνέχεια. Σπρίδο ζωή. Επιστρέφουμε. Έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου με το σκορ 30-34 μπροστά οι Boston Celtics. Την μπάλα έχουν east side της Πηλέας, Κρυσταλίδης, περνάει μέσα την μπάλα στον Τζανόγλου. Υποπέφτει σε βήματα βέβαια όμως. Πάμε! Στο out του Γεωργίου, πασάρι στον Παπαδάκη, επιστρέφει ξανά πίσω στο Γεωργίου. Ένα lay-up, μαζεύει δεύτερο φουκό rebound ο Μπουτζαμάνης και ευστοχή και κάνει το σκορ 30-36.
Παπαδόπουλος με την μπάλα για τους νέους της Πηλαίας. Πασάρι στο Κρυσταλίδη. Βρίσκει μια πάση στη γωνία. Παπαδόπουλος, Σιδόπουλος. Κρυσταλίδης. Μόνος του. Πολύ ωραία κίνηση. Σανόγλου προσπαθεί για το επιθετικό ριμπάουντ, δεν τα καταφέρνει. Παπαδάκης σταματάει, πασάρι. Μια πάρα πολύ εντυπωσιακή φάση από τον Κρυσταλίδη με το στοπ. Κρυσταλίδης τάπα από τον Πιζαμάνη. Κρυσταλίδης στη γωνία, δεν διστάζει και δικαιώνεται για τρεις, μειώνοντας τη διαφορά στους τρεις. Πολύ ωραία, πολύ ωραία φάση, πολύ ωραίο παιχνίδι. Ξεκίνησε πολύ δυναμικά το δεύτερο ημίχρονο. Παπαδάκης δίνει την μπάλα του Γεωργίου. Ελεύθερο σουτ. Ο Καρακαλέτσι το έχασε. Σιδόπουλος με την μπάλα. Σιδόπουλος βρίσκει τον Παπαδόπουλο με ένα spin move. Τρομερή φάση από τον Παπαδόπουλο και τη συνεργασία του Σιδόπουλου. Γεωργίου την μπάλα. Κατεβάει το κύπελο. Παπαδάκι. Για τρεις. Κοντό σου. Καλή προσπάθεια, καλή επιλογή από τον Γεωργίου. Παρ' όλα αυτά δεν ήταν εύστοχος. Την μπάλα λοιπόν η Πηλαία. Σιδόπουλος με την μπάλα. Κρυσταλίδης μπερδεύεται λίγο στη γωνία. Σιδόπουλος, ένα σουτ. Mid-range σουτ, το οποίο είναι εύστοχος. Και βάζει την ομάδα του μετά από πολλή ώρα μπροστά στο σκορ με το 57-36. Καρκαλέτσις, πασάρι, drive, το σουτ για τρεις από τον Παπαδάκη. Άστοχο, μαζεύει το ριμόν του Καρκαλέτσης, χάνει, μαζεύει. Ο Κουτζαμάνης σκέφτει στο χ, κάνοντας το σκορ 33-38, επαναφέροντας τους Χόστον μπροστά στο σκορ. Παπαδόπουλος περνάει την μπάσα, καλή προσπάθεια. Μια αλλαγή για τους Boston Celtics στη θέση του Κουτζαμάνη Βασίλη. Ο Παπασιλόπης Αλέξης. Ο Παπασιλόπης την μπάλα στο πως. Πολύ ωραία προσπάθεια. Ευστοχή με το που μπαίνει στο γήπεδο. Πολύ ωραίο καλάθι. Την μπάλα Παπαδόπουλος. Κλέβει και την μπάλα Παπασιώπης. Και άμυνα και επίθεση. Μόνος του Παπασιώπης στο rebound. Παλεύει ανάμεσα από τα σώματα των νέων. Παπαδόπουλος την μπάλα και το φάουλ το οποίο κερδίζει από τον Γεωργίου. Έξυπνο φάουλ του Γεωργίου να σταματήσει τον εμβιδιασμό της Πηλαίας. Το σκορ στο 37-40. Κρυσταλίζει την μπάλα, Παπαδόπουλος μέσα. Βλέπουμε μια κλειστή άμυνα από τους Boston Celtics, δίνοντας πολλά σουτ. Κλέβουν και την μπάλα τώρα, εδώ μπερδεύτηκαν. Κρυσταλίζει από... Ωπα! Είναι να παραπάτησε ο Παπαδάκης. Ευελπιστούμε να είναι καλά. Σιδόπουλος για δύο. Καγκαλέτης μαζεύει την μπάλα. Παπαδάκης ένα πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο καλάθι, με το αριστερό χέρι, σπάσιμο της μέσης. Πολύ ωραίο καλάθι. Time out και επιστρέφουμε σε... Συνεχίζουμε. Το σκορ στο 37-42, για 5 πόντους μπροστά οι Houston Celtics. Με τους Eastside Πηλαία να βγάζουν μια αντίδραση στην τρίτη περίοδο και να περάνε ακόμα και μπροστά το σκορ. Παρ' όλα αυτά, η εμπειρία των Houston Celtics γύρισε ξανά το παιχνίδι υπέρ τους. Παπαδόπουλος στο out. Δίνει στο Σιδόπουλο, Παπαδόπουλος μόνος του, δεν δίστασε, το πήρε για δύο βέβαια, άστοχο σουτ, πολύ άστοχο σουτ. Πολύ άστοχο σουτ.
Καρκαλέτσης δίνει έξω την μπάλα. Καρκαλέτσης ξανά μέσα. Παπαδάκης τη δίνει στο Παπασιώτη. Εύστοχο lay-up από τον Αλέξανδρο Παπασιώτη. Αυτά με τη διαφορά στους 7. Σανόγλου, δυνατό παιδί, προσπαθεί για τον άποδο lay-up, δεν τα καταφέρνει. Πάλα Παπαδάκης, Παπασιώπης, πολύ ωραίο passing game. Άλλαξαν δύο passes, πολύ ωραίες. Και αναγκάζουν τους Seaside Φιλέα να πάρουν ένα time out, καθώς η διαφορά πήγε σε 10 πόντους. Στους 9 πόντους, συγγνώμη, στους 9 πόντους. Τα λέμε σε λίγο. Συνεχίζουμε το σκόρ 34-46, 4-51 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Κόστον προσπέρασαν πολύ το σκορ. Τιάγκα κλέβει την μπάλα, μπερδεύονται εκεί. Ο Παπασιώτης κερδίζει ένα φάουλ. Κερδίζει το φάουλ υπέρ της ομάδας του. Τα φάουλ στην περίοδο αυτά είναι στο 2-2. Περνάει μέσα ο Σιδόπουλος στη θέση του Μπάτσιο. Μπάτσιο. Παπασιώπη. Πολύ ωραία καλά του Ελευθερίου. Πάρα πολύ ωραία καλά. Καλή συνεργασία. Σιδόπουλος με την μπάλα. Προσπαθεί να βρει μια τρύπα στην άμυνα των Boston Celtics. Απελευθερώνεται και ευστοχεί σε ένα σουτ 2 πόντων από τη γωνία του γηπέδου. Για 3 ο Ελευθερίου με μια δόση λίγο τύχης ευστοχεί σε τρίποντο. Ένα εύστοχο τρίποντο για τον Ελευθερίου που πάει το σκορ στο 39-51. Στους 12 πόντους μαζεύει ο Βασιώπης μια πάσα ολόκληρο του γηπέδου. Κλέβει ο Κρυσταλίδης, προσπαθεί. Μαχητικός ο Κρυσταλίδης, ωραίες τρίπλες, Παπαδόπουλος, ένα πουλάπ, άστοχο, μαζεύει ο Βαβαράτσης, Σιδόπουλος για 2, airball κακό σου, Παπαδάκης ηρεμεί το παιχνίδι, ηρεμεί το παιχνίδι, κάτι το οποίο αυτό χρειάζεται να κάνουν υπέρ στον χώρο του Celtics, δεν χρειάζεται να βιάζονται. Παπασιώπης, το αφήνουν το σουτ, παρόλα αυτά δεν σουτάρει. Ελευθερίου για 3, ευστόχησε πριν, αστόχησε ένα κακό σουτ τώρα. Παπασιώπης, παλεύει ο Καρκαλέτσης και ευστοχή σε ένα καλάθι 2 πόντων κάτω από τη ρακέτα. Το σκορ στους 14, ετοιμάζεται αλλαγή για το Seaside Φιλέα. Και για το Celtics, Boston Celtics. Κρυσταλίδης σε ένα drive κέρδισε το foul. Αλλαγές και για τις δύο ομάδες. Περνάει ο Ντουνούσης και ο Μόγος από τους Celtics, ενώ από τους Seaside Φιλέα ο Κάτσης. Λήξη του χρόνου, δεν προλαβαίνει ο Γατσίκ, δεν προλαβαίνει. Δεν είχε δει το χρονόμετρο, δεν πειράζει. Δεν είχε δει το χρονόμετρο παίχτης της Φιλέας. Μπάλα λοιπόν για τους Boston Celtics. 2-20 για το τέλος τρίτης περίοδου. Μπάλα Γεωργίου, Παπασιώπης, στη γωνία. Άστοχος βέβαια, μαζί με το rebound του Παπαδόπουλος. Προσπάθησε ο παίχτης, ο Boston Celtics, ο Γεωργίου, να πάρει ένα αμυντικό φάουλ, να στοιχθεί δηλαδή, παρόλα αυτά δεν τα κατάφερε. Δεν του έκανε το χατήρι ο παίχτης της Φιλέας να πέσει πάνω του. Σιδόπουλος σε μια ατομική προσπάθεια κερδίζει το φάουλ και έχει το δικαίωμα 2 βολών για να μειώσει το σκορ στους 12.
Σιδόπουλος τον έχουμε δει εύστοχο από τη, από τη μέση απόσταση. Το τρίποντο δεν είναι εύστοχο σήμερα. Αστοχή στην πρώτη του βολή. Έχει δικαίωμα για άλλη μία αποστό. Εύστοχο στη δεύτερη βολή. Μειώνει στους 13. Μπάλα λοιπόν η Boston Celtics. 1.56 για τέλος της περίοδου. Την μπάλα ο Γεωργίου. Επιστρέψει ο Περκαλέτσι. Πασάρι του Παπασιώπη. Ένα ωραίο καλάθι από τα αριστερά με δεξί χέρι ο Παπασιώπης. Αντίθεση για αντίθεση στο πόδι. Πολύ ωραίο καλάθι. Μεταπλό. Ξαλίζει την μπάλα. Εμφανώς δίνουν το σούτ οι παίχτες του Boston Celtics στους παίχτες της Μιλιάς. Παρ' όλα αυτά δεν καταφέρουν πολλά πράγματα με το σούτ. Σε ένα 2-2 σταματάει την επίθεση. Ο Δόγος την επιστρέφει πίσω. Γεωργίου. Πολύ ωραίο καλάθι από την Λουνούση. Πολύ ωραίο καλάθι. 40-57 το σκορ. Φαίνεται η διαφορά να αυξήθηκε στην τρίτη περίοδο. Πάρα πολύ. Οι Boston Celtics με σωστές επιλογές έλεγξαν το παιχνίδι. Ενώ βλέπουμε ο Αλέξανδρος Βοβοσέτης να χάνει ένα εύκολο θεωρητικά καλάθι. Παρ' όλα αυτά δεν χρησιμοποίησε το ταμπλό για να του γίνει πιο εύκολο. Παρόλο που ήταν αυτό. Φαινομενικά εύκολο καλάθι. Αστόχησε. Ακόμα για τη λήξη της περίοδου. Μπάλα έχουν οι Boston Celtics. 8 για τη λήξη της επίθεσης τους. Θα δούμε τι θα κάνουν σε 8 δευτερόλεπτα. Μπάλα ο Καρκαλέτσης, μπάλα ο Παπασιώπης. 6 δευτερόλεπτα του σουτάρει, άραγε. Προσπαθεί μόνος του, δεν τα καταφέρνει. Παίρνει το rebound, tap από τον Κρυσταλίδη. Αναγκάζει τον παίχτη των Boston Celtics σε ένα λάθος. Παπαδόπουλος στην μπάλα. Σιδόπουλος βλέπει το κόπινο του Παπαδόπουλου. Ωραίο, ωραίο. Σούτ από τη γωνία για 2. Άστοχο το σούτ. Πάσα ολόκληρη γηπέδου για το αριστερό λέγιαπ του Δόγου. Διευρύνει διαφορά στις 19. 5 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Άστοχος από κοντά. Κακό, κακό, κακό. 19 λοιπόν η διαφορά. Σε λίγο κοντά σας για την τέταρτη περίοδο του αγώνα. Επιστρέφουμε. Στους 19 η διαφορά, 40-59. Ξέφυγε η διαφορά στην τρίτη περίοδο για τους Boston Celtics. Φαίνεται east side της Πηλαίας ήταν λίγο... δεν είχαν τόσο πολύ συγκέντρωση. Βλέπουμε passing game από τους παίχτες. Ένα τρίποντο άστοχο από τους παίχτες. Celtics, Παπαδόπουλος, περνάει την μπάλα στον Κρυσταλίδη. Ένα... για τρεις ο Παπαδόπουλος. Άστοχος. Μπάλα λοιπόν ήχο στο Celtics. Μπάλα ο Δόγος. Πασάρι. Για τρεις. Ένα airball. Από την Ελευθερίου, Σιδόπουλος τρέχει το γήπεδο. Κλέβουν την μπάλα, ένα 3 στο λάθος. Ο Δόγος, το αριστερό λέει, πολύ ωραίο καλάθι. Και η διαφορά στους 21. Πάλα λοιπόν τώρα ο Παπαδόπουλος. Δύσκολα τα πράγματα για την Πηλαία. Στους 21 πόντους να απομένουν 8-52. Βέβαια υπάρχει χρόνος. Ο Σανόγλου ευστοχή σε ένα καλάθι 2 πόντων κάτω από την αρχή του της μπασκέτας του αντιπάλου του. Για 3. Δεν έχει ευστοχήσει ο Ελευθερίου από τη γραμμή των 3 πόντων. Ο Παπαδόπουλος σε ένα lay-up με το δεξί του χέρι μόνος που το έχασε.
Κόβος προτάσει ένα ζογκλερικό, παρόλο που δεν τα κατάφερα. Ζητάει συγγνώμη τους παίκτες του. Μάλλον βιάστηκε. Μικρό το κακό, νικάνε για 19 πόντους. Σιδόπουλος με την μπάλα. Δίνει στον Κρυσταλίδη. Το φάουλ που κερδίζει ο Κρυσταλίδης. Από τον Ντουνούση. Από τον Ντουνούση, συγγνώμη. Συγγνώμη. Μπάλα ο Παπαδόπουλος. Αστοχή σε μια δύσκολη προσπάθεια. Και ο Σιδόπουλος κάνει το φάουλ στο κέντρο του γηπέδου. Γεωργίου στο out. Περνάει την μπάλα μέσα. Οργάνωνε το παιχνίδι. Πόσο θέλει. Πολύ ωραία πάσα. Που πέρασε. Ο Ελευθερού, παρόλα αυτά, δέχτηκε το stop. Ο συμπέχτης του. Την μπάλα λοιπόν έχουν οι νέοι της φιλιάς. Μια αλλαγή για τους Celtics. Περνάει τον αγωνιστικό χώρο. Ο Κοντζαμάνι. Σιδόπουλος. Το spin μου κερδίζει το φάουλ. Αυστηρό φάουλ το γυμνή. Το οποίο έδωσε στον Καλασίνη. Παπαδόπουλος κάνει προσποίηση. Αστοχή. Την μπάλα η Celtics τώρα. Δεν το πήρε, δίστασε και έκανε φάουλ. Κέρδισε. Πάτσε τη γραμμή. Ο διαιτητής έχει πάρει τη γραμμή. Την μπάλα στην Σιδόπουλος. Κάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Βεβαιασμένες προσπάθειες βλέπουμε από τους νέους της Σιδηλιάς. Για τρεις χαμένο σουτ από τον Γεωργίου. Έχουν μια αλλαγή για την ομάδα της Πηλέας. Περνάει μέσα ο Τζάγκα στη θέση του Κατσί. Την μπάλα ο Σιδόπουλος. Κάνει την μπάλα. Ένα πολύ ωραίο κλέψιμο από τον Δόγο και στο αριστερό Λεία. Η διαφορά είναι στους 21, 42-63. Βλέπουμε μία είδους ζώνια από τους Boston Celtics. Τρεις μπροστά, δύο πίσω στη ρακέτα. Σανόγλου προσπαθεί. Σιδόπουλος μάζεψε την μπάλα, αλλά δέχτηκε το stop. Περνάει μέσα ο Καρκαλέτσης. Και κάθεται ο Γεωργίου. Σιδόπουλος έξω στον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος κάνει βήματα. 6 και 18 και το τέλος του παιχνιδιού. 42-63 μπροστά η Houston Celtics. Πολλά λάθη από την ομάδα της Πηλέας που τους έχουν οδηγήσει σε αυτή τη διαφορά. Σούτ από τη γωνία για 3. Ελεύθερο το σούτ. Άστοχο βέβαια. Η μπάλα συνεχίζει να είναι για τους Houston Celtics. Στο out είναι ο Μπουτζαμάνης. Περνάει την μπάλα μέσα στο δόμο. Το αριστερό σουτ από μέση απόσταση ήταν άστοχο. Κρυσταλίδη στον ενθουσιασμό. Πασάρι. Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος περνάει τον αντιπάλο του. Δίνει τον Τζιάγκα. Έξω. Ένα κακό σουτ όπως λέμε στο δοκάρι. Και η τάπα του Κρυσταλίδη. Πολύ εντυπωσιακή τάπα. Περνάει μπάλα μέσα στον Ελευθερίου. Τον μπρος πίσω για την ομάδα
τον Χόστον Σέλτιξ. Μπάλα για τους Ισαϊ Τιλιά. Έχει και πετσέτες, ασφαλά και πετσέτες. Και 35 για το τέλος του αγώνα. Ωραία. Το σκορ παραμένει στο 42-63. 14 δευτερόλεπτα επίθεση για τους Ισαϊ Τιλιά. Ο Κρυσταλλίδης δεν κάνει την έξτρα πάση στη γωνία του Γιάγκα, παρόλα αυτό Γιάγκα παίρνει την μπάλα. Οι παίχτες της Πιλέας μάλλον δεν ήταν τις παίκτες τεσσάρι, με αποτέλεσμα να χάσουν την μπάλα και να μην φτάσει ο χρόνος για την επίθεσή τους. Λοιπόν, ο Χόστον, λόγος. Οι Χόστον προσπαθούν να κερδίσουν και χρόνο. Πολύ ωραία πάσα στη γωνία. Χάνει την μπάλα όμως ο Ελευθερίου και ο Παπαράτσης κερδίζει το φάουλ. Βλέπουμε σε αυτή τη φάση τα φάουλ να είναι στο 1-5, οπότε οι παίχτες της Πηλέας έχουν το δικαίωμα να σουτάρουν δύο ελεύθερες βολές στα επόμενα φάουλ που θα συμβούν. Άστοχο στην πρώτη βολή. Το σκορ παραμένει 42-63. Εύστοχο στη δεύτερη, μειώνοντας το τείχος. Βάλω ο Καλασίδης. Κλέβουν, προσπαθούν να κλέψουν την μπάλα. Εν τέλει καταφέρουν να κλέψουν την μπάλα οι νέοι. Ο Παπαδόπουλος τρέχει. 5-2 ενός. Έβαλε ένα εύκολο καλάθι. Κάτω το καλάθι. Μειώνοντας 18. Ο Τσάγκα κέρδισε το φάουλ από τον Δόγο, ο οποίος Δόγος ήταν το πέμπτο του φάουλ με αποτέλεσμα να χρειαστεί να κάτσει στον πάγκο. Θέση του μπήκε ο Παπαδάκης. Ο Παπαδόπουλος τρέχει. Δεν καταφέρει να περάσει όμως. Το τείχος τον Σέλβιξ ο Κρυσταλλίδης. Μεγάλη προσπάθεια η οποία όμως δεν κατέληξε στο διχτάκι. Οι παίχτες των Χόστον Σέλτιξ δεν κατάφεραν να διασπάσουν την πίεση των νέων με αποτέλεσμα να κάνουν 8 δευτερόλεπτα πίσω στο κέντρο, στοιχίζοντάς τους ένα επιπλέον φάουλ. Ένα επιπλέον λάθος, συγγνώμη. Κρυσταλλίδης δεν σουτάρει, διστάζει. Παπαδόπουλος επίσης και αυτός περνάει την μπάλα μέσα στο Τζάνογλου, ο οποίος δέχεται μια τάπα από τον Καρκαλέτσι. Πολύ ωραία τάπα. Μαχητικός ο Καρκαλίτσι. 4 λεπτά ακόμα για τη λήξη του παιχνιδιού. Το σκορ 45-63 στους 18. Πολύ ωραία πάσα από τον Παπαδάκη. Του κάνει το 2-1 για τους Χόστον Σέλτικς. Και βλέπουμε τον Ελευθερίου να σκοράρει πηγαίνοντας στη διαφορά στους 20. Ευστοχή ο Παπαράτσης. Πολύ ωραίο καλάθι, παλικαρίσιο, αριστερό lay-up από τον Κουτζαμάνι. Πέφτει κάτω ο Παπαδόπουλος, ριστράει. Ένα σουτ mid-range σουτ ή αλλιώς ένα pull-up σουτ από τον Παπαδόπουλο, το οποίο ευστοχή, το σκορ 49-67. Παπαδάκης προσποιείται
βγάζει την μπάσα στη γωνία. Παπαδάκης ξανά στην κορυφή. Προσπαθεί να περάσει μια τρομερή πάσα στο Περχαλέτσι. Κλέβουν την μπάλα όμως οι νέοι. Κρυσταλίδης σκοράρει. Αλτουριστικά του δείχνει την μπάλα του ο συμπαίχτης του, ο Τσάγκα. Τώρα οι παίχτες των Boston προσπαθούν να δαπανίσουν τον χρόνο, ενώ βλέπουμε τον Παπαδάκη να σκοράρει σε ένα δύσκολο καλάθι, κάνοντας το σκορ 51-69. Μέσα μπάλα στον Κρυσταλίδη, βρήκε την τρύπα ο Παπαδόπουλος και έδωσε την μπάλα στον Κρυσταλίδη, μειώνοντας τους 16. Παπαδάκης με την μπάλα, δίνει το Καρκαλέτσι. Πολύ ωραίο drive. Στο σούτ από τη γωνία για 3. Άστοχος. Μαζεύει ο Παπαδόπουλος, τρέχει. Στον ευνηδιασμό, βιαστική προσπάθεια, ενώ κλέβει ο Κρυσταλίδης και φτωχεί σε ένα κούκα από κοντά. Έχουμε αλλαγές και την ομάδα και τις δύο. Περνάει ο Αλέξανδρος Παπασιώπης, ο Σιδόπουλος από τους από την Πηλαία και ο Κατσί. Παπαδάκης με την μπάλα, ένα 40 και το τέλος του αγώνα, ενώ ο Παπαδάκης έχασε την μπάλα. Είναι λοιπόν το περίπτωση 14 πόντους. Βλέπουμε μια αντίδραση από τους νέους. Παρ' όλα αυτά δεν κατάφερε να σκοράρει. Τώρα ο Παπαδάκης παλεύει. Δεν θα κερδίσει το φάουλ, δεν του δίνουν φάουλ οι διαιτητές. Το κερδίζει όμως ο Κουτζαμάνης. Ο Παπαδόπουλος των νέων δέχεται μια τεχνική ποινή λόγω διαμαρτυρίας. Προφανώς δίνοντας το δικαίωμα στον Καρκαλέτσι να σουτάρει μια ελεύθερη βολή. Καρκαλέτσις, αυτός είναι ο παίχτης των Boston Celtics που θα εκτελέσει στην ελεύθερη βολή της τεχνικής ποινής. Άστοχος, δεν εκμεταλλεύτηκε το δώρο που του κάνανε οι αντίπαλοι του. Ένα και 25 για την λήξη. Χάνουν την μπάλα οι παίκτες του Boston. Φαίνεται να τα έχουν χάσει στα τελευταία λεπτά. Κρυσταλίδη. Παπαδόπουλος ξανά προσπαθεί. Μόνος του δίνει έξω στον Κρυσταλίδη για το τρίποντο το οποίο αφαιρεί. Πέρυσι έχουν σκόρει μπάουντ. Η μπάλα είναι για τους Πηλαία. Μπαμπαράτσας στο out, παίρνει ο Παπαδόπουλος, τη δίνει έξω το Κρυσταλίδη. Ένα πολύ ωραίο stop από τον Αλέξανδρο Παπασιώπη. Πολύ ωραίο stop, προστατεύοντας τη ρακέτα. Ένα στους δύο πόντων, άστοχο. Βγάζει, προσπαθεί να κλέψει την μπάλα. Μια πάρα πολύ ωραία πάσα του Καρκαλέτσι στον Ελευθερίου, που αυτός δεν καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. 40 δευτερόλεπτα για τη λήξη του αγώνα. Ο Παπαδόπουλος τρέχει, δίνει στο Σιδόπουλο ένα mid-range shoot. Μαζεύει ο Κρυσταλίδης, προσποιείται και κερδίζει το φάουλ από τον Καρκαλέτσι, δίνοντας το δικαίωμα να στάρει δύο ελεύθερες βολές. Κρυσταλίδης θα μειώσει άρα και την διαφορά. Άστοχο πρώτη βολή. Α,
άστοχο στη δεύτερη. Ο Σιδόπουλο μαζεύει, προσπαθεί για το σουτ. Καρκαλέτσι κρατάει την μπάλα και κερδίζει το φάουλ. 26 δευτερόλεπτα για τη λήξη του αγώνα. 55-69 η διαφορά στους 14. Τα φάουλ είναι 4-5. Μπάλα ο Παπασιώπης. Κρατάνε την μπάλα και στο Celtics. Το χάνει ο Καρκαλέτσι, ένα θεωρητικά εύκολο σου. Εύκολο καλάθι. Παπαδόπουλος τρέχει, δίνει στο Σιδόπουλο, διστάζει. 13. Σιδόπουλος για 3. Άστοχος. Μαζεύει ο Παπαδόπουλος. Το παιχνίδι έχει τελειώσει. Σουτάρει ο Παμπαράτσας. Ευστοχή. Μικρή σημασία στο καλάθι βέβαια. 57-69. Τέλος παιχνιδιού. Οι Celtics, Houston Celtics κερδίσανε. Καλή συνέχεια.